Καλησπέρα παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου για άλλη μια φορά. Είμαι ο Λικούργος από το hobbytrip.gr και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο από τη σειρά που σας υποσχέθηκα με τα τεχνικά βίντεο που θα κάνουμε. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για το κολλητήρι. Θα σας δείξω κάποιες από τις τεχνικές που χρησιμοποιώ εγώ, τα εργαλεία που χρησιμοποιώ και ελπίζω να σας βοηθήσω όσο το δυνατόν περισσότερο. Πάμε να δούμε λοιπόν τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα και να ξεκινήσουμε να κολλάμε. Τα λέμε στο τέλος του βίντεο. Τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα λοιπόν είναι τσιμπιδάκι, έτσι, για να μην γεγόμαστε, καλώδιο ξεγυμνωτής, με αυτό ξεγυμνώνω τα καλώδια, εντάξει, το κλασικό το κουφτάκι για τα καλώδια. Αυτό είναι ρουφιχτήρι, ουσιαστικά είναι όταν θέλουμε να πάρουμε το καλάι πάνω από την πλακέτα, με αυτό δηλαδή ζεσταίνουμε με το κολλητήρι και ρουφάμε με αυτό το καλάι που έχει πάνω η πλακέτα για να την καθαρίσουμε. Κολλητήρι, το D60, έτσι, σολτερίνη. Η σολτερίνη βοηθάει στο να διαχέεται ομοιόμορφα η κόλληση και η θερμοκρασία πάνω στο χαλκό της πλακέτας. Και το καλάι, το οποίο είναι 60-40, 60% κασίτερος και 40% μόλιδος. Έτσι, αυτό έχει melting temperature. Η θερμοκρασία που λιώνει δηλαδή είναι από τους 280, αν θυμάμαι καλά, 280 και πάνω. Έτσι, αυτό έχει μέσα και σολτερίνη, οπότε θα μας χρειαστεί λιγότερο η σολτερίνη. Γενικά βοηθάει στο καλάι να υπάρχει μέσα σολτερίνη. Λοιπόν, τώρα επειδή δεν έχω κάτι άλλο πρόχειρο, θα χρησιμοποιήσουμε την πλακέτα αυτή, η οποία είναι ένα lap timer. Για όσους ενδιαφέρονται να φτιάξουν lap timer, είναι open source. Θα σας βάλω link, έχει όλο το project τέλος πάντων, βήμα-βήμα πώς να φτιάξετε το lap timer. Εγώ έχω ήδη lap timer, οπότε επειδή έχει μείνει αυτή η πλακέτα, θα χρησιμοποιήσουμε αυτή για να σας δείξω πώς και τι. Εντάξει. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πρώτη κίνηση που θα κάνουμε. Βάζουμε το κολλητήρι στην πρίζα. Έτσι, το έχω βάλει στους 390 βαθμούς. Για ποιο λόγο το έχω βάλει στους 390 βαθμούς. Θέλουμε να κολλήσουμε όσο το δυνατόν συντομότερα, το πιο σύντομα. Δηλαδή με υψηλή θερμοκρασία για μικρό χρονικό διάστημα πάνω στην πλακέτα. Έτσι, διαφορετικά τι γίνεται όταν δεν έχουμε ένταση στο κολλητήρι που είναι τα βατ. Επιμένουμε πολύ επάνω στην πλακέτα για να ζεσταθεί και να λιώσει το καλάι και ψήνουμε την πλακέτα. Αποτέλεσμα του ψησίματος της πλακέτας είναι συνήθως να ξεκολλάει ο χαλκός, να ξεκολλάνε δηλαδή τα pads από πάνω και να καταστρέφουμε την πλακέτα που θέλουμε να κολλήσουμε, είτε αυτό είναι σπικοντρόλ, είτε είναι πιλότος, είτε οτιδήποτε είναι. Έτσι, άρα λοιπόν τι θέλουμε υψηλή θερμοκρασία και όσο το δυνατόν ταχύτερη κόλληση για να μην ψήσουμε την πλακέτα. Άρα λοιπόν εγώ δουλεύω 390 βαθμούς, έτσι. Ωραία. Τι κάνουμε λοιπόν, το πρώτο βήμα που θα κάνουμε. Παίρνουμε το καλάι, βουτάμε το κολλητήρι στη σολτερίνη, καθαρίζουμε τη μύτη στο σφουγγάρι και ερχόμαστε τώρα να γανώσουμε τα pads που θα κολλήσουμε. Τι σημαίνει γανώνουμε? Σημαίνει ότι βάζουμε καλάι επάνω στο pad. Πώς το κάνουμε αυτό λοιπόν? Ερχόμαστε και ακουμπάμε τη μύτη πάνω στο pad και προσθέτουμε καλάι, εγώ βάζω πάνω στη μύτη και αυτή το διαχέει ομοιόμορφα πάνω στην πλακέτα. Εντάξει, θα κάνουμε εδώ καμιά δεκαριά.
για να το δείτε πώς γίνεται. Εντάξει, άντε, κάνουμε και αυτά. Θα κάνουμε δηλαδή διάφορα pads, μεγάλα, μικρά. Εντάξει, θα κάνουμε και αυτά που είναι πιο μικρούλια. Τώρα, το ότι έχει τρύπα το pad δεν σημαίνει ότι πρέπει απαραίτητα να περάσουμε το καλό. Συνήθως οι τρύπες είναι για να βάζουμε pins. Έτσι, δηλαδή εγώ στις περισσότερες περιπτώσεις δεν το περνάω το καλώδιο μέσα από την τρύπα. Έρχομαι απλά και κολλάω πάνω από την τρύπα. Ουσιαστικά τι θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε να βάλουμε ένα μπιλάκι πάνω στο pad. Εντάξει. Θέλουμε λοιπόν να είναι στρογγυλό μπιλάκι. Να σας δείξω λίγο. Άμα καταφέρω και την κάνω να εστιάσει. Βλέπετε τα μπιλάκια. Αυτό το πράγμα θέλουμε. Ωραία. Τώρα η επόμενη κίνηση ποια είναι? Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε με 20 καλώδιο που είναι τα περισσότερα μοτέρ χρησιμοποιούν 20 καλώδιο. Οπότε θα πάρω εγώ το ξεγυμνωτή και θα ξεγυμνώσω περίπου 1,5 με 2 χιλιοστά καλώδιο. Για να βλέπετε τι κάνω. Το βλέπετε? 1,5 με 2 χιλιοστά. Τώρα εμένα μου αρέσει και το καλώδιο να το στρίβω. Το χαλκό δηλαδή από μέσα. Μ' αρέσει να τον στρίβω. Γιατί την ώρα που πατάω με το κολλητήρι δεν μου αρέσει να απλώνει ο χαλκός. Δηλαδή στρίβω και το αφήνω ως έχει. Τώρα λοιπόν τι κάνουμε? Παίρνουμε το κολλητήρι και το καλάι μας. Βουτάμε τη μύτη στη σολτερίνη για να καθαρίσει και την καθαρίζουμε με το σφουγγάρι. Παίρνω λοιπόν το καλώδιο μου μετά και έρχομαι να το γανώσω. Τι σημαίνει να γανώσω? Κάνω το ίδιο πράγμα που έκανα στα pads, το κάνω και στο καλώδιο. Έρχομαι δηλαδή να βάλω λίγο καλάι επάνω στο καλώδιο. Ουσιαστικά αυτό που θέλω είναι ένα μικρό μπιλάκι πάνω στο καλώδιο. Και καλό είναι κάθε τόσο να καθαρίζετε και τη μύτη. Θα κάνω και το τελευταίο και θα σας δείξω πώς θέλω να είναι τα μπιλάκια. Εντάξει, ένα μικρό μπιλάκι πάνω στο καλώδιο. Αυτό είναι. Τώρα αφού έχω γανώσει τα καλώδια μου, θα πάρω την πλακέτα και με το τσιμπιδάκι παίρνω το καλώδιο, ξαναβουτάω το κολλητήρι, τη μύτη μέσα στη σολτερίνη και καθαρίζω με το σφουγγάρι. Οκ. Και έρχομαι τώρα να κολλήσω. Τι κάνω λοιπόν? Ακουμπάω με το τσιμπιδάκι μου το καλώδιο επάνω στην πύλια και με το κολλητήρι έρχομαι απλά και πατάω ελαφρώς. Εντάξει. Το ίδιο. Καλώδιο από πάνω και πατάω ελαφρώς. Τσιμπιδάκι, καλώδιο, ακουμπάω πάνω στην πύλια και σπρώχνω ελαφρώς μέχρι να λιώσει και να έρθει να κολλήσει επάνω. Κοιτάξτε λοιπόν τώρα τι ωραίες έχουν γίνει οι κολλήσεις. Έτσι. Θα δοκιμάσουμε τώρα με λίγο πιο χοντρό καλώδιο, ένα 18. Τι κάνουμε λοιπόν? Παίρνουμε πάλι το ξεγυμνωτή, καθαρίζουμε περίπου 1,5-2 χιλιοστά, στρίβουμε, καθαρίζουμε πάλι τη μύτη στην σολτερίνη και μετά στο σφουγγάρι και ερχόμαστε πάλι να γανώσουμε τα καλώδια. Τι θέλουμε λοιπόν πάλι? Είπαμε ένα μπιλάκι επάνω στο καλώδιο. Γανώνουμε λοιπόν και το καλώδιο μας και καθαρίζουμε πάλι τη μύτη. Θα πάμε σε αυτά που είναι πιο μεγάλα τα pads. Πάμε να γανώσουμε
Ένα. Και ένα 2. Τσιμπάμε λοιπόν το καλώδιο που το έχουμε ήδη γανώσει και ερχόμαστε και τα κουμπάμε πάνω στο pad που έχουμε ήδη γανώσει. Και με το κολλητήρι απλά πατάμε πολύ ελαφρά. Εντάξει, τσιμπάμε λοιπόν το καλώδιο. Πολύ όμορφα και πολύ ωραία. Τώρα θα δοκιμάσουμε και ένα 12 που είναι το πιο χοντρό που ενδεχομένως να χρησιμοποιήσουμε εμείς. Και θα πάμε σε αυτό το pad που είναι για 60-60. Εντάξει, γανώνουμε. Θα βάλω και εδώ. Και γανώνουμε και το καλώδιο μας. Λοιπόν, ακουμπάμε τα δύο μπιλάκια μεταξύ τους και με το κολλητήρι ελαφρώς πιέζουμε παιδιά. Εδώ σε αυτό το σημείο σας πω ότι δεν φυσάμε ποτέ την κόλληση να κρυώσει, γιατί γίνεται ψυχρή η κόλληση. Πώς θα καταλάβετε ότι η κόλληση έχει γίνει ψυχρή? Δεν γυαλίζει. Παιδιά, αυτό είναι. Εάν πάτε σε ένα οποιοδήποτε φαρμακείο, μπορείτε να προμηθευτείτε ισοπροπυλική αλκοόλη. Η ισοπροπυλική αλκοόλη μπορούμε να ψεκάσουμε την πλακέτα όπου έχουμε κάνει κολλήσεις και με ένα πανάκι να καθαρίσουμε την σολντερίνη απάνω από την πλακέτα. Θέλουμε να καθαρίσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε. Εντάξει, τώρα αυτό δεν υπάρχει λόγος να τρελαίνεστε κιόλας, έτσι. Όσοι δεν βαριόσαστε μπορείτε να το κάνετε αυτό, να καθαρίσετε τις κολλήσεις σας από τη σολντερίνη, να μην μένει σολντερίνη απάνω. Η σολντερίνη εντωμεταξύ, επειδή είναι πάστα, όταν την αφήνουμε απάνω, όταν παίζουμε έξω με τα drone, κολλάει απάνω χώμα, σκόνη, γίνεται δηλαδή μετά σαν λάσπη. Οι περισσότεροι θα το έχετε δει αυτό, θα σας έχει τύχει. Οπότε εγώ τις καθαρίζω, τις κολλήσεις μου. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Θέλουμε μικρά μπιλάκια για αριστερά. Οκ. Πάμε τώρα να ξεκολλήσουμε τα καλώδια για να σας δείξω πώς δουλεύει και το ρουφιχτήρι. Τώρα ουσιαστικά τι κάνω? Έρχομαι απλά και πατάω πάνω στην κόλληση με το κολλητήρι μου. Τώρα εάν δείτε ότι ζορίζεται να ξεκολλήσει, μπορείτε να βουτήξετε τη μύτη μέσα στη σολντερίνη και αυτό θα βοηθήσει. Και δεν τραβάτε, δηλαδή θέλει πολύ προσοχή στο τράβηγμα, δεν τραβάτε δυνατά, θα δείτε ότι από μόνο του, με το που ζεσταθεί σωστά, φεύγει μόνο του το καλώδιο. Φεύγει μόνο. Δεν θέλουμε να τραβήξουμε, γιατί αν έχουμε ζεστάνει πολύ το pad, υπάρχει περίπτωση να πάρουμε και το pad μαζί άμα τραβάμε. Έτσι, δεν τραβάμε λοιπόν. Τώρα λοιπόν έχουμε βγάλει τα καλώδια και θέλουμε να καθαρίσουμε το pad για να φρεσκάρουμε το καλάι. Έτσι. Αυτό συνήθως γίνεται όταν κάνουμε rebuild σε σκαφάκια κτλ. Εγώ τουλάχιστον όταν κάνω rebuild σε κάποια σκαφάκια, πάντα βάζω φρέσκο καλάι. Άρα λοιπόν τι κάνω? Καθαρίζω τη μύτη μου, έρχομαι εδώ, ζεσταίνω το pad και με το ρουφιχτήρι έρχομαι και παίρνω το καλάι. Ζεσταίνω. Το είδατε παιδιά, αυτό βγαίνει από το ρουφιχτήρι. Αυτό είναι το καλάι που ρούφηξε από την κόλληση. Πάμε εδώ στα μεγάλα τα pads. Το δατε? Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τι έβγαλε.
Επίσης, εάν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε το μπάκι, υπάρχει αυτό εδώ το σύρμα, το οποίο ουσιαστικά τι είναι χαλκός, ο οποίος βοηθάει να καθαρίσουμε τα pads. Με αυτό λοιπόν τι μπορείτε να κάνετε, ερχόσαστε πάλι με το κολλητήρι και το πατάτε απάνω στο pad, ελαφρώς, όχι με πολύ δύναμη. Αυτό έχει, επειδή είναι χαλκός, απορροφάει. Βλέπετε. Δείτε το. Απλά αυτό μόλις γεμίσει με καλά το πετάμε, έτσι. Δηλαδή συνέχεια προχωράμε. Ουσιαστικά φεύγει το καλάι πάνω από το pad και πάει στον χαλκό εδώ πάνω. Και αυτό είναι μια περίπτωση για να καθαρίσετε τα pads σας, εάν δεν θέλετε να πάρετε ροφιχτήρι. Εντάξει, το ροφιχτήρι εμένα με βοηθάει πιο πολύ, η αλήθεια είναι. Αυτό είναι κυρίως για χρήση σε τσιπάκια και δεν ξέρω τι. Αν θέλετε να ξεκολλήσετε έναν επεξεργαστή και θέλετε να καθαρίσετε τα pads, οι περισσότεροι ηλεκτρονικοί δηλαδή αυτό χρησιμοποιούν. Έτσι, τώρα αυτό βλέπετε πως έγινε. Έχει πάρει όλο το καλάι. Τώρα μόλις πάρω την σοπρομπιλική αλκοόλη μου και καθαρίσω την πλακέτα μου, μπορείτε τώρα να δείτε τα pads πόσο καθαρά είναι. Αυτά τα pads είναι που πήραμε το ρουφιχτήρι. 1, 2, 3, 4. Και αυτά τα pads είναι που πήρα με το χαλκό. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Εύχομαι να σας φάνηκα χρήσιμος. Πείτε μου στα σχόλια κάτω αν σας άρεσε το βίντεο, αν θέλετε κάτι να αλλάξω. Στο επόμενο βίντεο που θα κάνουμε θα ξεκινήσουμε ένα build, το οποίο θα το σπάσουμε όμως σε 3 βίντεο, γιατί δυστυχώς είναι μεγάλο. Θα το πάμε σιγά σιγά για να βλέπετε και να καταλαβαίνετε αυτά που κάνουμε. Θα μπορούσα να αποφύγω πολλά, δηλαδή θα μπορούσα να μικρύνω πολύ το βίντεο, το build δηλαδή. Θέλω να το αποφύγω για να μπορέσετε οι περισσότεροι να κατανοήσετε αυτό που βλέπετε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.